Αγαπητοί συμπολίτες και συμπολίτες του Δήμου Αλμυρού, καλησπέρα σας. Σας ευχαριστούμε πολύ θερμά για την παρουσία σας, για την έντονη αυτή παρουσία σας σήμερα εδώ, για να ακούσουμε από την Δημοτική μας Αρχή, από τον Δήμαρχο, ο οποίος είναι απόλυτα συνεπής στον απολογισμό του, πραγματοποίησε και δημόσιο απολογισμό το 2009 για τα πεπραγμένα της προηγούμενης δημοτικής θητείας. Έτσι λοιπόν και σήμερα, ύστερα από αυτή την κουτσουρεμένη, θα λέγαμε, ή μάλλον κυριολεκτικά κουτσουρεμένη τετραετία, είναι μια τετραετία, έτσι λοιπόν θα πραγματοποιήσει απόψε τον δημόσιο απολογισμό δράσης και έργων σε μια πραγματικά δύσκολη περίοδο και που επέδειξε απαράμιλο ήθος και κύρος και ανέβασε τον Δήμο μας εκεί που πραγματικά του αξίζει. Καλό λοιπόν αυτόν τον Δήμαρχο του ήθους, της αξιοπρέπειας και του κύρους, τον Δήμαρχό μας, τον Βαγγέλη Χατζικυριάκο, να ανέβει στο βήμα. Αγαπητοί συνδημότες και συνδημότισσες, σας καλωσορίζω και σας ευχαριστώ θερμά για την παρουσία σας στην απόψινή εκδήλωση απολογισμού του έργου της Δημοτικής Πρωτοβουλίας για το Δήμο μας. Η σημερινή μέρα έχει ιδιαίτερη σημασία γιατί δίνεται η ευκαιρία να παρουσιάσουμε συνολικά τα αποτελέσματα μιας δύσκολης αλλά και συγχρόνως δημιουργικής θητείας. Ο απολογισμός μας, έκφραση και επιβεβαίωση της λογικής προσπάθειας και της συμμετοχικής διαδικασίας, είναι στην κρίση σας και σας καλώ να τον αξιολογήσετε συνολικά. Φίλες και φίλοι, δεν θα προσπαθήσω να εξοραίσω τα πράγματα. Δεν είμαι άλλωστε αυτής της φιλοσοφίας. Οφείλουμε στις δύσκολες εποχές που περνάμε να είμαστε ρεαλιστές και να παλεύουμε συνεχώς για το καλύτερο μέσα σε μια ομολογουμένως κλονισμένη, δημοσιονομικά, κοινωνικά και αξιακά εποχή όπως αυτή που διανύουμε. Ένα όμως είναι σίγουρο, ότι παρά τις δυσκολίες και τα τεράστια προβλήματα διεκδικήσαμε μέσω ενός δυσμενούς οικονομικού και όχι μόνο περιβάλλοντος το καλύτερο για το Δήμο και τους δημότες μας σε όλους τους τομείς. Και αναφέρομαι στις πρωτοφανείς για όλους μας επιπτώσεις της κρίσης. Μιας κρίσης που είναι πολυεπίπεδη και από την οποία κανείς δεν έμεινε ανεπηρέαστος. Ούτε φυσικά και η τοπική αυτοδιοίκηση. Μέσα σε αυτές τις συνθήκες κληθήκαμε να φέρουμε εις πέρας μια άκερη διοικητική μεταρρύθμιση, την εφαρμογή του Καλλικράτη. Και τα καταφέραμε. Η συνένωση των τριών Δήμων, του πρώην Δήμου Αλμυρού, Σούρπης και Πτελαιού και της πρώην κοινότητας Ανάβρας, έγινε πράξη μετά από 3 χρόνια. Αποφασίσαμε όταν ξεκινήσαμε και θέσαμε 5 άξονες στους οποίους και κινηθήκαμε και αποτέλεσαν τη βάση του σχεδίου δράσης για το νέο Δήμο που δημιουργήσαμε. Ποιοι είναι αυτοί οι 5 άξονες? Πρώτον, η ενοποίηση των 3 Δήμων και της μια κοινότητας ως μια ενιαία οντότητα με πλήρη διαφάνεια και αποτελεσματικότητα παροχής υπηρεσιών προς τους πολίτες. Πιστέψτε με, ήταν ένα τεράστιο οργανωτικό και πολιτικό εγχείρημα. Δεύτερος άξονας, η βελτίωση των οικονομικών δικτών, ο εξορθολογισμός των δαπανών και η προσαρμογή του Δήμου στο γενικότερο οικονομικό περιβάλλον που συναντήσαμε. Τρίτη, ο προγραμματισμός και η δυνατότητα χρηματοδότησης αναπτυξιακών προγραμμάτων και επενδυτικών σχεδίων μέσα από τα ΕΣΠΑ και οποιοδήποτε άλλο ευρωπαϊκών προγραμμάτων. Επίσης, η δημιουργία υποδομών και η επίλυση των προβλημάτων της καθημερινότητας του πολίτη, το πιο δύσκολο έργο σε κάθε δημοτική αρχή, αγώνας καθημερινός. Και πέμπτο και σημαντικότερο, τελευταίο, στις δύσκολες εποχές που περνάμε, η διατήρηση της κοινωνικής συνοχής, η στήριξη και η αλληλεγγύη των ευπαθών κοινωνικών ομάδων του Δήμου μας. Η νέα πραγματικότητα
ανέδειξε σωρία προβλημάτων και αδυναμιών, που επέδρασαν σωρευτικά στη συγκρότηση του νέου Δήμου, δυσχεραίνοντας πλέον την ήδη δύσκολη κατάσταση. Βρεθήκαμε αντιμέτωποι με ένα καινούργιο νομοθετικό και θεσμικό πλαίσιο λειτουργίας των Δήμων. Με υποστελέχωση των υπηρεσιών, άγνοια των νέων αντικειμένων που προέκυψαν από τις μεταφερθήσεις νέες αρμοδιότητες στο Δήμο, την αναδιάρθρωση υπηρεσιών και προσωπικού σε ένα περιβάλλον ψυχολογικής ανασφάλειας και αγωνίας για το μέλλον και ένα μεγάλο οικονομικό άνοιγμα που κληρονόμησε ο νέος Δήμος. Οι δυσκολίες που σας ανέφερα δεν μας πτώησαν. Αντίθετα, μας πείσμωσαν και μας έκαναν πιο δυνατούς. Γι' αυτό, γιατί δεν ήμασταν ευάλωτοι, αλλά από νωρίς αντιληφθήκαμε ότι έπρεπε να δουλέψουμε μεθοδικά και στοχευμένα και να καταφέρουμε την ομαλή μετάβαση σε αυτή τη νέα αυτοδιοικητική εποχή. Για να πετύχουμε τους στόχους μας, λοιπόν, έπρεπε να επιδιώξουμε ένα νέο μοντέλο αντίληψης και λειτουργίας, με ιεραρχημένους στόχους, συλλογική προσπάθεια και προγραμματισμό. Και πρώτα απ' όλα, για την διοικητική αναδιάρθρωση του Δήμου. Ενδεικτικά σας αναφέρω στον τομέα αυτό. Οργανώσαμε και λειτουργήσαμε τα συλλογικά όργανα στο πλαίσιο του Καλλικράτη, εξασφαλίζοντας έτσι την ομαλή λειτουργία του Δήμου κατά τη διάρκεια της μετάβασης στο νέο διευρυμένο Δήμο. Οργανώσαμε τις υπηρεσίες του Δήμου με αποτελεσματικότητα και λειτουργικότητα, ώστε να ανταποκρίνονται στις απαιτήσεις του διευρυμένου Δήμου, αλλά και στις ανάγκες των πολιτών, διατηρώντας δομές σε κάθε δημοτική ενότητα και διαχειριζόμενοι όλες τις τελικές δραστηριότητες κεντρικά. Αυτό υπήρξε μια ανάγκη, διότι ήταν δύσκολη εποχή και θεωρήσαμε σωστό να λειτουργήσουμε κεντρικά όλο το Δήμο. Τώρα όμως, που έχουν στρώσει τα πράγματα διοικητικά και οικονομικά, στη νέα θητεία θα λειτουργήσουν οι δημοτικές ενότητες πιο αυτόνομα για την καλύτερη λειτουργία του Δήμου μας. Ανταποκριθήκαμε πλήρως στις ανάγκες του προγράμματος Διάρκεια, δημιουργώντας ευέλικτη ομάδα έργου για την άμεση ενημέρωση των πολιτών μέσω της ιστοσελίδας του Δήμου, συμβάλλοντας την ενημέρωση και τη λογοδοσία της διοίκησης. Κάθε υπογραφή ήταν στη Διάρκεια. Μεριμνήσαμε επίσης για τη βελτίωση των συνθηκών εργασίας όλου του προσωπικού, με τη μεταστέγαση των υπηρεσιών μας ώστε να αισθάνονται καλύτερα και άνετα οι υπάλληλοι του Δήμου, αλλά και με την πρόσληψη ιατρού εργασίας και τεχνικού ασφαλείας και πάνω απ' όλα η πρόληψη. Η πρόληψη είναι χρήμα και κερδίζουμε χρήματα. Στον τομέα των οικονομικών, η δράση μας έπρεπε να είναι άμεση και αποτελεσματική. Η κατάσταση ήταν πολύ επικίνδυνη για να ξεφύγει από κάθε έλεγχο όταν ξεκινήσαμε. Οι υποχρεώσεις του νέου Δήμου εναντί τρίτων και των δανείων που έπρεπε να εξυπηρετηθούν πέρναγε τα 4,5 εκατομμύρια. Κινηθήκαμε άμεσα και αποτελεσματικά. Νοικοκυρέψαμε τα οικονομικά μας με σφιχτή διαχείριση και με στόχο να πετύχουμε οικονομία κλίμακος σε όλο το φάσμα των δραστηριοτήτων του Δήμου. Με εξορθολογισμό λοιπόν και προτεραιότητες προχωρήσαμε στον έλεγχο των δαπανών και στον περιορισμό αυτών εκεί που κρίναμε σκόπιμο. Μειώσαμε το κόστος λειτουργίας του Δήμου κατά μέσο όρο 30%. Προβήκαμε στη συμψηφισμό οφειλών του Δήμου προς το ελληνικό δημόσιο και τα συλλογικά ταμεία, έτσι ώστε ο Δήμος σήμερα να έχει και ασφαλιστική και φορολογική ενημερότητα και να είναι έτοιμος να εκτελέσει οποιοδήποτε πρόγραμμα του ΕΣΠΑ θα χρειαστεί. Φτάσαμε στο σημείο να καταρτήσουμε τον προϋπολογισμό του 2014 από μηδενική βάση, καθαρή. Καμία αύξηση δεν υπήρξε στα δημοτικά τέλη και κανένα δάνειο δεν συνάφηκε για την εξυπηρέτηση των ανωτέρων χρεώσεων του Δήμου. Αντίθετα, προβήκαμε στο μέτρο που οι γενικότερες συνθήκες μας επέβαλαν σε μειώσεις των ανταποδοτικών τελών σε ευπαθείς κοινωνικές ομάδες. Σήμερα που μιλάμε, οι οφειλές του Δήμου προς τρίτους, όπως αυτές αποτυπώθηκαν και στον προϋπολογισμό του 2014, δεν ξεπερνούν τις 350.000 ευρώ, δηλαδή για την καθημερινότητα. Στόχος μας λοιπόν είναι η πλήρης οικονομική αυτοτέλεια του Δήμου μας για την επόμενη θητεία. Είναι ένας στόχος εφικτός που με συνολική προσπάθεια και συλλογική και με σωστό προγραμματισμό μπορεί πλέον να επιτευχθεί.
Όσον αφορά τον προγραμματισμό και το επενδυτικό πρόγραμμα του Δήμου, κινηθήκαμε άμεσα με στόχο τις δυνατότητες που μας προσέφερε το ΕΣΠΑ, το μοναδικό χρηματοδοτικό εργαλείο που είχαμε αυτή την τριετία, για έργα αποδομής και ανάπτυξης του τόπου μας. Πετύχαμε τη μέγιστη δυνατή ανταγωνιστικότητα στη διεκδίκηση έργων και πόρων, συγκριτικά με άλλους μεγαλύτερους, πληρέστερους υπηρεσίας Δήμους. Προβήκαμε στις απαραίτητες ενέργειες προκειμένου ο νέος Δήμος Αλμυρού να πιστοποιηθεί ως φορέας υλοποίησης των έργων του ΕΣΠΑ εν ώψη της πραγματικής περίοδου 7-13 και θα συνεχιστεί και το 14-20. Εκπονήσαμε ένα εργαλείο διοικητικό, το νέο εκκλησιακό πρόγραμμα του Δήμου για την περίοδο 2011-14 και το ετήσιο πρόγραμμα δράσης, εξασφαλίζοντας έτσι δύο πολύτιμα αναπτυξιακά εργαλεία για τον καλύτερο προγραμματισμό και σχεδιασμό έργων και μελετών. Τέρμα πλέον το φαινόμενο ότι κάποιος δήμαρχος έστειλε σε μια γωνία, είχε μια σκέψη, θα κάνω αυτό το έργο, θα κάνω το άλλο. Πλέον προγραμματισμένα, οποιαδήποτε δημοτική αρχή μέσα από το πενταετές πρόγραμμα μπορεί να επιλέξει εμπεριστατωμένα ποιο έργο θα υλοποιήσει. Αξιοποιήσαμε λοιπόν πλήρως τις όποιες σηματοδοτικές δυνατότητες του ΕΣΠΑ για την ανάπτυξη του Δήμου. Καταφέραμε να εντάξουμε και να δημοπρατήσουμε μια σειρά αναπτυξιακών έργων σε μια δύσκολη εποχή και άκρως ανταγωνιστική. Σε μια εποχή όπου είναι πάρα πολύ δύσκολο να έχεις και όραμα μέσα από την καθημερινότητα και τη σκληρότητα των εποχών. Έπρεπε λοιπόν να ανταγωνιστούμε και να καταθέσουμε πιο ολοκληρωμένες και πιο όριμες προτάσεις έναντι άλλων δήμων για να τύχουμε της ένταξης και στη συνέχεια της χρηματοδότησης των έργων. Προετοιμάσαμε μελέτες αξίας κοντά στα 100 εκατομμύρια ευρώ, από τα οποία εντάξαμε σε τούτη την τριετία και δημοπρατήσαμε έργα συνολικού προπολογισμού 55 εκατομμυρίων ευρώ, τα οποία θα σας το παρουσιάσουμε στη συνέχεια. Θα πρέπει να τονίσω ότι ουδέποτε υλοποιήθηκε τέτοιο επενδυτικό πρόγραμμα στο Δήμο μας, παρόλο που περάσαμε και καλές εποχές. Θα μου επιτρέψετε να αναφέρω όσον αφορά το χωροταξικό και προδομικό σχεδιασμό επιγραμματικά, αναπτυξιακά εργαλεία τα οποία ήδη βρίσκονται στο τέλος τους. Το γενικό προδομικό σχέδιο του πρώην Δήμου Αλμυρού βρίσκεται στο στάδιο της έγκρισης. Το ΣΚΟΑΠ Τελεό εγκρίθηκε, το ΣΚΟΑΠ Ανάβρας βρίσκεται στην πρώτη φάση. Ολοκληρώθηκαν πράξεις εφαρμογής που αφορούσαν ένταξη ακινήτων στο σχέδιο πόλης Αλμυρού. Ολοκληρώνονται, βρίσκονται στο στάδιο της έγκρισης οι πολυδομικές μελέτες κοφών και κοκοτών, όπου θα είναι η βάση ανάπτυξης της Όθρης, διότι ο στόχος μας είναι να κάνουμε όμορφα χωριά, ώστε να είναι πραγματικά η βάση για την ανάπτυξη της Όθρης. Βρίσκονται λοιπόν σε εξέλιξη ακόμα ο επανακαθαρισμός της γραμμής Αιγαηλού της παραλίας του Αγίου Δημητρίου και του Αχιλλείου και δεσμεύσαμε, χαρακτηρίζοντας το πράσινο, το οικόπεδο του Μάλιο πίσω από τον Άγιο Δημήτριο, 3,5 στρέμματα, για να χρησιμοποιηθεί για το μέλλον και την αναγνώριση της πόλης. Ιδιαίτερα όμως για τον σχεδιασμό το πολεοδομικό, θα ήθελα να σταθώ σε δύο μεγάλα έργα που θα δώσουν αναπτυξιακή πνοή στο Δήμο μας και στην ευρύτερη περιοχή. Στη βιοκλιματική αναβάθμιση της πλατείας και των περιμετρικών οδών, δηλαδή όλη της αγοράς του Αλμυρού, προπολογισμού 4,5 εκατομμυρίων ευρώ, και στην ανάδειξη και προστασία και αξιοποίηση του λιμνού Ζερέλια, προπολογισμού 2.900.000 ευρώ. Η βιοκλιματική αναβάθμιση της πλατείας και των περιμετρικών οδών έχει ήδη δημοπρατηθεί, έχει ανακηρυχθεί ο ανάδοχος και σύντομα αναμένεται η έναρξη των εργασιών. Τούτη την εβδομάδα που μας έρχεται, υπογράφουμε τη σύμβαση με τον εργολάβο ώστε να είναι απελευθερωμένος οποιαδήποτε στιγμή να ξεκινήσει. Με την ανάπτυξη αυτή θα επιτύχουμε την τόνωση της τοπικής οικονομίας, το κέντρο της πόλης θα αλλάξει ριζικά μορφή, ενώ θα αποτελέσει μέσο για την ουσιαστική αναβάθμιση της ποιότητας ζωής των κατοίκων με προεκτάσεις στην τόνωση της τοπικής οικονομίας και βέβαια στην επισκεψιμότητα. Μάλιστα, όπως όλοι γνωρίζετε, είχαμε τη χαρά να βραβευτούμε για τη συγκεκριμένη μελέτη την οποία πραγματοποίησε το γραφείο του Δοξιάδη από το Υπουργείο Περιβάλλοντος και από το Υπουργείο Ανάπτυξης. Επίσης, ξεκινά το έργο για την ανάπτυξη και προστασία και αξιοποίηση του λιμνού Ζερέλια, ένα σημαντικό έργο με πολλές προεκτάσεις περιβαλλοντικές, πολιτισμικές, τουριστικές, αλλά και με ιδιαίτερα αρχιτεκτονικό ενδιαφέρον. Πριν από
5 μέρες υπογράφηκε και συγκεκριμένη σύμβαση με τον ανάνθρωπο, οπότε ο Σονούπο ξεκινάνε εργασίες και εκεί. Θέλω να μου προσέξετε λίγο στο σχεδιασμό μετά από αυτά τα έργα για την επόμενη θητεία μας. Η ανάπλαση και η ανάδειξη της περιοχής της Λίμνης Ζερέλια, μαζί με την ανάδειξη του κάστρου του Τελεού, μαζί με το θαλάσσιο μουσείο στις Νιές και στη Μιτζέλα για τον καταδυτικό τουρισμό, δημιουργούν τις βάσεις, τα οποία θα αναπτυχθούν στην επόμενη πενταετία, δημιουργούν τις βάσεις ώστε να μπορεί η περιοχή μας να αρωματιστεί την ενοποίηση πλέον των αρχαιολογικών χώρων με επίκεντρο ήδη υπάρχοντα έργα, το Αρχαιολογικό Μουσείο, τη Δημοτική Πινακοθήκη, τη Δημοτική Βιβλιοθήκη, το Μουσείο της Άβρας Παπαδοπούλου στην Εξινούπολη, το Ναυτικό Μουσείο του Αχιλλείου, και να μιλάμε πλέον πιο ξεκάθαρα και να αναφερόμαστε στην τουριστική επισκεψιμότητα στην περιοχή μας. Πλέον, μετά από αυτά τα έργα, μπορούμε να βγάλουμε ένα ταξιδιωτικό οδηγό. Πλέον μπορούμε να βγούμε πιο έξω από την Αλμυρό για να το διαφημίσουμε και να έχουμε την επισκεψιμότητα που μας αρμόζει. Επίσης, ολοκληρώθηκε η ανάπλαση του πάρκου της Οδού Προκείου, προϋπολογισμού 470.000 ευρώ και κάποια σημαντικά άλλα έργα, τα οποία θα μου επιτρέψετε να μην τα αναφέρω σήμερα γιατί χρειαζόμαστε χρόνο. Όσον αφορά στην ίδρυυση και στην αποχέτευση, έργα υποδομής και περιβαλλοντικά στα οποία πρέπει να είμαστε έτοιμοι. Ολοκληρώνονται τέλος καλοκαιριού εργασίες του φράγματος Μαυρομάτη, προϋπολογισμού 10 εκατομμυρίων ευρώ. Και αναμένεται η δημοπράτηση της τελευταίας φάσης του συγκεκριμένου έργου, είναι στα σκαριά τώρα από την περιφέρεια, προϋπολογισμού 5 εκατομμυρίων ευρώ. Δημοπρατήθηκε και κηρύχθηκε ανάδοχος για το έργο δικτύου αποχέτευσης Σούρπης και Αγίας Τριάδας και τα έργα μεταφοράς στο εργοστάσιο επεξεργασίας λιμάτων του Αλμυρού, χρηματοδοτούμενο από ΤΕΠΕΡΑ, από το Υπουργείο Περιβάλλοντος, της τάξης των 9 εκατομμυρίων ευρώ. Δημοπρατήθηκε και εκτελείται ήδη το συγκεκριμένο έργο η προμήθεια και εγκατάσταση τηλεμετρικού συστήματος διαχείρισης και ελέγχου διαρροών στα δίκτυα ίδρυυσης όλου του Δήμου Αλμυρού, του διευρυμένου, προϋπολογισμού 3,3 εκατομμυρίων ευρώ, το οποίο εκτελεί η ΔΕΙΑ. Πλέον θα μπορούμε να ελέγχουμε και την ποσότητα και την ποιότητα του νερού ηλεκτρονικά, καθιστώντας σε κάθε δεξαμενή και σε κάθε γεώτρηση και σε κάθε πηγή συγκεκριμένα όργανα, τα οποία θα παρακολουθούνται από το κεντρικό σταθμό ηλεκτρονικά και μέσα από κομπιούτερς. Ολοκληρώθηκε το έργο αποχέτευσης στο υπόλοιπο του Αλμυρού προϋπολογισμού 2 εκατομμυρίων ευρώ, τελείωσε το συγκεκριμένο έργο και συνδέθηκαν οι κάτοικοι και εκπονήθηκαν για την επόμενη προγραμματική περίοδο, η οποία συμπίπτει με τη θητεία των δημοτικών αρχών, οι μελέτες αποχέτευσης και είναι ολοκληρωμένες και διδοτημένες του Πλατάνου, του Κροκείου, της Αμαλιάπολης, του Αχιλλείου, ως και τα δίκτυα του Τελεού, με σκοπό την άμεση χρηματοδότηση και υλοποίησή τους στο νέο ΕΣΠΑ 14-20 που έρχεται και ολοκληρώνεται άμεσα. Έχουν δημοπρατηθεί ήδη οι αγορές των ακινήτων για τα αντιλιοστάσια της αποχέτευσης της Σούρπης και για την εγκατάσταση του οικολογικού καθαρισμού στο Αχιλλείο, όπου έχουμε εντοπίσει το ακίνητο. Επίσης, ολοκληρώθηκε και μελέτη του κεντρικού αγωγού ίδρυυσης στην Ανάβρα. Όσον αφορά στο τομέα της καθημερινότητας του πολίτη και στο το οποίο είναι ένα πολύ δύσκολο αντικείμενο και καθημερινά είμαστε σε πόλεμο, εξυγχρονίστηκε ο μηχανικός στόλος της υπηρεσίας καθαριότητας, ολοκληρώθηκε και λειτουργεί ο σταθμός μεταφόρτωσης απορριμμάτων, αποκαταστάθηκαν όλοι οι χώροι ανεξέλεκτης διάθεσης απορριμμάτων και βέβαια κάνουμε πόλεμο κάθε μέρα να μην δημιουργηθούν καινούργιοι. Είχαμε την προμήθεια ενός απορριμματοφόρου, ενός πλυντηρίου κάδων και ενός αρρώθρου μέσω του ΣΥΔΙΖΑ, κάδων και καλαθιών, και έχουμε και προγράμματα εναλλακτικής διαχείρισης απορριμμάτων, τα οποία βέβαια τα δουλεύουμε με πολύ κόπο και πόνο. Επίσης, συμμετείχαμε σε περιοδικές εκστρατείες όπως η Ώρα της Γης και το Let's Do It Greece. Οργανώσαμε και συντονίσαμε δράσεις σε ολόκληρο το Δήμο με την πολύτιμη προσφορά συλλόγων και φορέων που εργάστηκαν εθελοντικά. Όσον αφορά την αγροτική ανάπτυξη, θα μου επιτρέψετε να πω για το έργο της λιμνοδεξαμενής του Ξηριά.
δημοπρατήθηκε και έχει ανακηρυχθεί ο ανάδοχος του έργου από το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης, έργο αξίας 16,5 εκατομμυρίων ευρώ. Βέβαια, υπολείπονται 2 υπέργα ακόμα, ένας αγωγός 3 εκατομμύρια και οι απολυτριώσεις που τέλος του μηνός ο Υπουργός Οικονομικών υπογράφει την κοινή υπουργική απόφαση για την αναγκαστική απολυτρίωση. Ήδη ο ανάδοχος του έργου έχει βρει συγκεκριμένο χώρο και εγκαθιστά το εργοτάξιό το οποίο θα είναι πάρα πολύ μεγάλο. Είναι ένα πολύ σημαντικό έργο, δεν χρειάζεται να σας πω περισσότερα, το έχουμε αναλύσει πολλές φορές. Επόμενος στόχος μας παραμένει η κατασκευή του φράγματος Παλιοδερλή στα σύνορα στον Ενιπέα με την Φάρσαλα, σε συνεργασία πάντα με το Δήμο Φαρσάλων και την Περιφέρεια Θεσσαλίας. Έχουμε προχωρήσει πάρα πολλές συζητήσεις, έχουμε βρει αρκετές από τις μελέτες που είχαν παλιά εκπονηθεί και ο επόμενος στόχος μας είναι η χρηματοδότηση μιας σύγχρονης μελέτης πάνω στα στοιχεία που είχε παλιότερη, ώστε να προχωρήσουμε στο συγκεκριμένο μεγάλο έργο. Να μην προχωρήσω σε λεπτομέρειες. Θα σας μιλήσω λίγο τώρα για την εξοικονόμηση ενέργειας και πάνω στις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Αν θέλουμε να λεγόμαστε ένας Δήμος σύγχρονος, πρέπει να πούμε μέσα στην εξοικονόμηση της ενέργειας μέσα από έργα υποδομής. Υπογράφηκε η σύμβαση με τον ανάδοχο για την εγκατάσταση 2 υλικών πάρκων στην Όφη. Ολοκληρώθηκαν οι διαδικασίες για την εγκατάσταση 2 επιπλέον υλικών πάρκων στην κοινότητα Ανάβρασσα. Θα φτάσουμε περίπου στα 100 ΜΒ παραγωγή στην περιοχή μας από ηλεκτρική ενέργεια από ανεμογεννήτριες. Επίσης, θωρακίζουμε τα κτίρια μας με σύγχρονες μελέτες και έργα, έτσι ώστε να έχουμε τη μείωση της κατανάλωσης ενέργειας. Στο εξοικονομώ 1 εγκρίθηκε μια μελέτη 1 εκατομμυρίου ευρώ, ήδη δημοπρατούμε το συγκεκριμένο έργο από το Υπουργείο Περιβάλλοντος για την ενεργειακή αναβάθμιση των κτηριακών συγκροτημάτων του πρώτου γυμνασίου και του Γενικού Λυκείου Αλμυρού και του πρώτου Δημοτικού Σχολείου και του ΕΠΑΛ ύψους 1 εκατομμυρίου ευρώ. Είναι τα παλιότερα κτίρια που έχουμε, έτσι ώστε να τα αναβαθμίσουμε για να μην έχουμε και την κατανάλωση ενέργειας, αλλά και να είναι καλύτερη ποιότητα ζωής των παιδιών. Επίσης, και στο εξοικονομώ 2 εγκρίθηκαν 200.000 ευρώ μετά από μελέτη που καταθέσαμε για την ενεργειακή αναβάθμιση των κοινοτικών και δημοτικού καταστήματος Αγίου Θεοδόρου και Πτελεού. Επίσης, και το κτίριο των τεχνικών υπηρεσιών μας εντάχθηκε το έργο για την ενεργειακή αναβάθμισή του προπολογισμού 237.000 ευρώ. Σε όλα αυτά υπήρχαν μελέτες για αυτό που καταφέραμε και διεκδικήσαμε και πήγαμε στην προτεραιότητα ανταγωνιστικά με άλλους Δήμους. Κανείς δεν σου χαρίζει τίποτα πλέον, είναι σκληρός ο ανταγωνισμός, έτσι ώστε πρέπει να είσαι έτοιμος και να μπορέσεις να διεκδικήσεις οποιοδήποτε έργο. Και επίσης, εκπονήθηκε το Master Plan και είμαστε έτοιμοι να προχωρήσουμε για τη μελέτη για την ανάπτυξη της περιοχής Αλόνια έξω από το συστικό δάσος Κουρί. Το Κουρί είναι η επόμενη προτεραιότητά μας. Τα 70 στρέμματα που είναι έξω από το Κουρί θα γίνουν σημαντικά έργα ώστε η δραστηριότητα πλέον σιγά σιγά να βγαίνει έξω από αυτό το φυσικό δάσος που δεν επιτρέπονται δράσεις και δραστηριότητες. Όσον αφορά στην εκπαίδευση, ολοκληρώθηκε η αναπαλαίωση του παλαιού Δημοτικού Σχολείου Ευξηνούπολης προπολογισμού 450.000 ευρώ. Το μοναδικό κτίριο που παρέμενε αγέροχο από την εποχή εγκατάστασης των προσφύγων της Ανατολικής Ρωμυλίας το 1908. Αρχιτεκτονικό στολίδι μνήμης και πολιτισμού για την ευρύτερη περιοχή. Ένα έργο το οποίο ήδη λειτουργεί και τα παιδιά είναι το λειτουργείο σχολείο. Επίσης, ολοκληρώθηκαν νέες σχολικές μονάδες, το 5ο νηπιαγωγείο Αλμυρού, η αίθουσα πολλαπλών χρήσεων του 2ου και του 4ου Δημοτικού Σχολείου και βέβαια και το 2ο νηπιαγωγείο Ευξηνούπολης, το οποίο λειτουργεί ήδη. Επίσης, για τις ανάγκες του ειδικού σχολείου, γιατί έχουμε ένα πολύ σημαντικό ειδικό σχολείο υπερσύγχρονο, πάνω από 100.000 εκταμιεύτηκαν από το ΕΣΠΑ με υπολογιστές, όργανα γυμναστικής, κομπιούτερς και διάφορα άλλα όργανα που εξυπηρετούν την καθημερινότητα των παιδιών. Και βέβαια δημιουργήθηκε και το Ίδρυμα Διαβίου Μάθησης, όπου πάρα πολλοί ενήλικες κάθε εβδομάδα μπορούν να παρακολουθούν μαθήματα. Μια άλλη δραστηριότητα που είναι πολύ σημαντική και δείχνει την σχέση μας της κοινωνίας του Δήμου με τα σχολεία είναι ότι συνεργαστήκαμε με τις σχολικές μονάδες και χρηματοδοτήσαμε 2 πάρα πολύ όμορφα βιβλία
την έκδοση ενός παραμετριού από τα παιδιά του δεύτερου δημοτικού σχολείου, το οποίο πραγματικά το ξεκινήσαν από τα αρχή όλη τη χρονιά ως εργασία, και βέβαια από το δεύτερο γυμνάσιο Αλμυρού η τοπική ιστορία που πλέον διδάσκεται στην τρίτη γυμνασίου, γιατί είναι υποχρεωτικό το μάθημα το συγκεκριμένο και κανείς καθηγητής δεν έχει κάποια στοιχεία να το διδάσκει. Αυτό το βιβλίο πήρε και την έγκριση του Υπουργείου Παιδείας. Και βέβαια πληθώρα άλλων παρεμβάσεων μικρότερων. Ο τομέας του πολιτισμού έχει ιδιαίτερη θέση στην ατζέντα των προτεραιοτήτων μας. Θα ξαναναφέρω το παλιό Δημοτικό Σχολείο της Εξινούπολης, διότι πέρα από την εκπαίδευση είναι κυρίως έργο πολιτισμού. Είναι το μοναδικό δημόσιο κτίριο που σώθηκε και θα είναι σημείο αναφοράς για την Εξινούπολη. Η δημιουργία του Μουσείου Σάββας Παπαδοπούλου στην Εξινούπολη. Και αυτό μια πηγή σημαντική πολιτισμού. Η δημιουργία της Δημοτικής Βιβλιοθήκης στο εισόδιο του Δημαρχείου, μιας πνευματικής εστίας που έλειπε από την περιοχή μας και ένας χώρος ποικίλων πολιτιστικών δραστηριοτήτων που θα χαίρονται άνθρωποι όλων των ηλικιών. Η δημιουργία της Δημοτικής Πινακοθήκης Αλμυρού Θανάσης Ακριβόπουλος και βέβαια μια σειρά άλλων δραστηριοτήτων, και να πω ότι και η συνεργασία με την φιλάνθρωπη εταιρεία είναι άψογη. Υπάρχουν μερικές εκκρεμότητες από το Δήμο να κάνουν και την αυτοκριτική μας. Είναι πολύ καλύτερα η φιλάνθρωπη εταιρεία συνεργάζεται. Εμείς έχουμε μερικά ελλείμματα, αλλά είναι και η πρόεδρος εδώ και θα ήθελα δημόσια να τους πω ότι δυσκολευόμαστε να τα καταφέρουμε. Να ζητήσω και ένα συγγνώμη. Και βέβαια, όσον αφορά στον αθλητισμό, οι δραστηριότητες των παιδιών που γίνονται μαζί με τους τοπικούς συλλόγους, επισκευάστηκε και εξοπλίστηκε το κλειστό γυμναστήριο του πρώτου γυμνασίου, που πλέον είναι λειτουργικό, η καθιέρωση του θεσμού του Rally Sprint Όφρες για την επισκεψιμότητα και την αναγνωσιμότητα της Όφριος και πολλά προγράμματα, ιδίως με ορεινά χωριά για το παιδί και θάλασσα και πλήθος άλλων δραστηριοτήτων μαζικού αθλητισμού. Όσον αφορά στην απασχόληση, ο Δήμος Αλμυρού συμμετέχει ήδη σε 3 τοπικά σχέδια απασχόλησης, το Πανδώρα, Συμπολιτεία Απασχόλησης και Αλμυρός Ανάπτυξη, με στόχο να προετοιμάσουν το ανθρώπινο και στελεχειακό δυναμικό της τοπικής μας κοινωνίας για να ενισχύσουν την επιχειρηματικότητα και την αυτοαπασχόληση. Και πετύχαμε και 50 και 80 θέσεις πεντάμινης απασχόλησης, το οποίο όμως βρήκαν 80 παιδιά με πτυχία πεντάμινη απασχόληση, αλλά όλοι γνωρίζουμε ότι δεν είναι αυτός ο στόχος μας και ο σκοπός μας για να βρεθεί η απασχόληση, παρά μόνο η ανάπτυξη και όχι οι πεντάμινες συμβάσεις και κοροϊδία απέναντι στα νέα παιδιά. Δημοκρατήθηκε και ανακηρύχθηκε ανάδοχος για το Περιφερειακό Ιατρείο Σούλπης. Από μέρα σε μέρα, ήδη μετράνε, από μέρα σε μέρα θα ξεκινήσει η ανέλυση του συγκεκριμένου κτηρίου. Η οικονομική στήριξη του Δήμου μέσω προγραμματικών συμβάσεων Δήμου και ΚΔΑ προκειμένου να συνεχίσουν τα υφιστάμενα προγράμματα. Στήριξη επαθών κοινωνικών ομάδων για την ίδια κοπή λιτοδρότησης και ίδρυψης απόρρων των πολιτών μας. Μείωση των τελών απόρων και των απόρων των συμπολιτών μας που αντιμετωπίζουν προβλήματα. Συμμετοχή του Δήμου στα προγράμματα δωρεάν διανομής τροφίμων μέσα από το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης. Ημερίδες σε διάφορα θέματα υγείας, δωρεάν εξετάσεις και διανομή τροφίμων και σχολικών ειδών μέσω της κοινωνικής προσφοράς σε άπορες οικογένειες στο Δήμο μας. Στην πορεία της θητείας μας βρεθήκαμε αντιμέτωποι με ζητήματα που είχαν αρνητικό αντίκτυπο στο σχεδιασμό της πόλης μας. Οι αντιδράσεις μας ήταν και στεναρές και μαζικές. Αντισταθήκαμε στην αλλίωση του φυσικού περιβάλλοντος από την ιδιωτική επένδυση στις ταινιές, χωρίς προηγουμένως βέβαια να έχουν λυθεί τα περιβαλλοντικά και ιδιοκτησιακά ζητήματα. Ήταν απέτησή μας να λυθούν πρώτα. Αντισταθήκαμε στα λιμάνια. Θέση μας και απόφαση ομόφωνη του Δημοτικού Συμβουλίου ήταν ένα εμπορικό λιμάνι στο Παραστικό, ας γίνει εδώ στην περιοχή του Αλμυρού, όπου είναι το δημόσιο λιμάνι, με τις ζώνες του, με τις περιβαλλοντικές του μελέτες και ανταγωνίσιμο στο διεθνές περιβάλλον και όχι 13-14 λιμάνια ανεξέλεγκτα, μικρά και ιδιωτικά, στα οποία δεν μπορεί να ανταγωνίσουμε κανένα πλέον στη σύγχρονη εποχή. Αυτή η άποψη εντάχθηκε και στο ρυθμιστικό του Βόλου που συμμετείχε ο Δήμος Αλμυρού, ένα σημαντικό εργαλείο ανάπτυξης για τα επόμενα 15 χρόνια.
Αντισταθήκαμε στο κλείσιμο σχολικών μονάδων στα πλαίσια της μνημονιακής πολιτικής. Στην απομάκρυνση των δημοσίων υπηρεσιών από την πόλη μας, με σειρά αποφάσεων του Δημοτικού Συμβουλίου και παραστάσεις στα κέντρα λήψης αποφάσεων. Φροντίσαμε, μιας και όλες οι υπηρεσίες από όλες τις πόλεις της Ελλάδος, οίκα και φορεία πήγαν στις πρωτεύουσες νομών, φροντίσαμε για τη στέγαση και αναλάβαμε τα λειτουργικά έξοδα, το κέντρο ενημέρωσης φορολογουμένων, πρώην εφορία και του υποκαταστήματος στο οίκα. Και πολλά άλλα. Και όλα αυτά δεν έγιναν τυχαία. Η αξία και η σημασία τους δεν μπορεί και δεν πρέπει να αποτιμηθεί, όσο και αν οι σιρήνες της αμφισβήτησης και οι σωτηριολογικές θεωρίες επιχειρούν να τα μειώσουν και να εξυπηρετούσουν δικούς τους σκοπούς. Αντιμέτωποι με μια κατάσταση που καθημερινά δοκιμάζει τις αντοχές μας, αντέξαμε και όχι μόνο αυτό. Βλέποντας τι μπορούμε να κάνουμε εν μέσω κρίσης, κατανοούμε πόσο δυνατοί θα βγούμε από αυτή. Ο νέος Δήμος Αλμυρού, που δημιουργήθηκε με τη διοικητική μεταρρύθμιση Καλλικράτη, έχει όλες τις προποθέσεις και τις δυνατότητες να αναπτυχθεί, να επιταχύνει το βήμα του και να πάρει τη θέση που του αξίζει. Να γίνει ένας Δήμος ισχυρός κοντά στο δημότη. Μπορεί και το πιστεύουμε. Φίλες και φίλοι, θα σας κουράσω λίγο ακόμα. Οι επερχόμενες δημοτικές εκλογές είναι εξαιρετικά κρίσιμες για την αναπτυξιακή πορεία του Δήμου Αλμυρού. Οι βάσεις έχουν ήδη τεθεί με τη σημαντική δουλειά που έγινε τα τελευταία χρόνια και η οποία αποτελεί σημαντική παρακαταθήκη για την επόμενη ημέρα που οι πολίτες οφείλουν να την αξιολογήσουν. Με επεξίδα τις αρχές και το έργο μας, με μοναδικό αντίπαλο τα προβλήματα των πολιτών. Η δημοτική μας παράταξη είναι εδώ για να συνεχίσει αυτή την πορεία σταθερής ανάπτυξης, προόδου και κοινωνικής συνοχής που χάραξε από τις προηγούμενες χρονιές. Έτσι λοιπόν, με αγώνα, διαφάνεια, αποτελεσματικότητα, ορθώσαμε το Δήμο μας στα πόδια του. Γνωρίζουμε ότι οι συνθήκες σημερινής κρίσης, πρωτόγνωρες για την ελληνική κοινωνία, απαιτούν ένα νέο Δήμο και ταυτόχρονα ένα νέο όραμα. Εμείς μπήκαμε μπροστά, ανοίξαμε τους δρόμους, δημιουργήσαμε προοπτικές και αξιοποιήσαμε και αρκετές ευκαιρίες. Τώρα πλέον είμαστε έτοιμοι, προσβλέπουμε σε ένα σύγχρονο Δήμο που μπορεί να είναι αυτοτελής διοικητικά και οικονομικά, ευέλικτος και αποτελεσματικός. Επιγραμματικά οι βασικοί στρατηγικοί στόχοι για την επόμενη πενταετία είναι πρώτος στρατηγικός στόχος η ολοκλήρωση των μεγάλων και μικρών έργων που έχουν ξεκινήσει να υλοποιούνται, μέσα βέβαια από ένα σχέδιο δράσης που θα εξασφαλίζουν τη λειτουργικότητα των έργων, τη βιωσιμότητα των έργων, την αποτελεσματικότητα και βεβαίως θέσεις απασχόλησης. Δεύτερος στρατηγικός στόχος και άξονας, ο σχεδιασμός και η ορίμανση νέων έργων και ολοκληρωμένων παρεμβάσεων στο πλαίσιο της νέας προγραμματικής περίοδου 14-20 με εξασφάλιση πόρων από τομεακά και περιφερειακά προγράμματα ευρωπαϊκών χρηματοδοτήσεων. Και τρίτος και τελευταίος και σημαντικότερος, η προώθηση καινοτόμων και βιώσιμων δράσεων που θα στηρίζονται και θα αξιοποιούν τοπικές συνεργασίες και συνέργειες μεταξύ δρόντων και φορέων της τοπικής μας κοινωνίας, σε συνεργασία με φορείς καινοτομίας όπως είναι τα πανεπιστήμια, περιφέρεια Θεσσαλίας και άλλους εθνικούς, περιφερειακούς και τοπικούς φορείς. Το όραμά μας που συνδέεται με αυτά όλα που έχουμε στον απολογισμό είναι ένας Δήμος με απασχόληση και τοπική ανάπτυξη βασισμένη στη σύγχρονη κοινωνική προτεραιότητα και προσαρμοσμένη στα συγκριτικά πλεονεκτήματα της περιοχής μας. Ένας Δήμος που αξιοποιεί αποτελεσματικά και δημιουργικά πρώτα απ' όλα το εργατικό του δυναμικό. Το βουνό του με ήπιες παρεμβάσεις, πρότυπο προορισμό ορεινού τουρισμού, τον κάμπο του με νέες αγροτικές μονάδες, βιώσιμες επιλογές καλλιέργειας και επενδύσεις βέβαια για ενεργειακή αυτονομία και τις ακτές του με σεβασμό στο περιβάλλον. Ένας Δήμος
πολιτισμού χιλιετιών σε τωρινές διαδρομές προσκυνήματος. Αυτός είναι ένας σημαντικός στόχος που θέλουμε να πετύχουμε και την επισκεψιμότητα στο Δήμο μας. Ένας Δήμος που υλοποιεί με το ανανεωμένο στρατηγικό δυναμικό του καινοτόμες λύσεις και εφαρμογές νέων τεχνολογιών. Ένας Δήμος με ξεχωριστή ταυτότητα και όχι η κήτη της Εθνικής Οδού να περνάνε και να μην κοιτάνε δεξιά και αριστερά τι υπάρχει. Ένας Δήμος, τι δεν έχει η παράδοσή μας και η ιστορία μας. Και εμείς λίγο να αποκραστούμε το παρελθόν μας, πολλά μπορεί να δημιουργήσουμε. Ένας Δήμος λοιπόν, κοιτίδα του συνεταιριστικού κινήματος, που μπορεί να αξιοποιεί τα νέα εργαλεία, την κοινωνική οικονομία, εταιρική κοινωνική ευθύνη, με συμφωνίες αλληλοδέσμευσης με τους κοινωνικούς εταίρους και με τον επιχειρηματικό κόσμο. Ένα τέτοιο Δήμο θέλουμε. Ένα Δήμο που πέρα από τους αριθμούς θα σκύψει ακόμα περισσότερο στον άνθρωπο. Πρέπει ακόμα να ανοίγει ορίζοντες στους νέους και βέβαια στους αγρότες, γιατί το κυρίως εισόδημά μας είναι τους αγρότες, γιατί ο αγροτικός χώρος μπορεί να αποτελέσει επαρκείο για την οικονομική ανάκαμψη του τόπου μας. Εγώ θέλω να κάνω ένα παράπονο, προσωπικό παράπονο, μια παρατήρηση εκτός κειμένου, το ότι ο Δήμος Αλμυρού προσπαθεί. Λίγο λιγότερο, λίγο περισσότερο βρίσκεται στη μέση. Αυτό που μας λείπει είναι οι κοινωνικοί εταίροι και φορείς σε αυτό το τομέα. Συνεταιρισμοί, ενώσεις, ομάδες παραγωγών πλέον πρέπει να πιστέψουμε και χρειαζόμαστε συνεργάτες στο Δήμο Αλμυρού. Πολλές φορές λέμε και εναντιονόμαστε και κάνουμε κριτική στο Δήμο, στην κυβέρνηση, στο κράτος. Πρέπει και εμείς οι ίδιοι να δραστηριοποιηθούμε. Δεν μπορεί ο Δήμος να συνεργάζεται ατομικά με τον καθένα. Χρειαζόμαστε λοιπόν για το αύριο και μπορεί να βοηθήσει το νέο πλαίσιο το νομοθετικό Δήμος και τις ενώσεις και τους εταιρισμούς και τις ομάδες παραγωγών. Μόνοι μας, σας το λέω, δεν μπορούμε να προχωρήσουμε στην ανάπτυξη. Αγαπητοί φίλοι, σήμερα, μέσα από αυτή την άκρο δημοκρατική και άμεση διαδικασία του δημοσίου απολογισμού, δεσμευόμαστε με αίσθημα ευθύνης να ολοκληρώσουμε τους στόχους μας. Με πρόγραμμα και σχέδιο, το οποίο σας καταθέσαμε δημόσια τις βασικές του αρχές και το οποίο θα συνδιαμορφώσουμε στο επόμενο διάστημα όποιοι θέλουν και μπορούν. Για να μας κρίνετε για όλα όσα υλοποιήσαμε μέχρι σήμερα. Για όσα έχουμε δρομολογήσει και αναμένεται να μπουν σε δουλειά υλοποίηση στο επόμενο διάστημα. Αλλά και για όσα σημαντικά σχεδιάζουμε και προτείνουμε για την επόμενη μέρα στην περιοχή μας. Σίγουρα όμως έγιναν και λάθη, έγιναν και παραλήψεις. Άλλωστε όποιος δρά δημιουργεί και λάθη. Και άλλωστε εμείς διεκδικούμε πάντα το δικαίωμα στο λάθος. Δύσκολες εποχές δεχόμαστε οποιαδήποτε κριτική και σήμερα με το πέρας της συνεδρίασης, της ομιλίας μου, μπορούμε να ανοίξουμε και ένα διάλογο. Αναλογιστείτε όμως τις πρωτόγνωρες συνθήκες κάτω από τις οποίες κληθήκαμε να λειτουργήσουμε. Στη νέα περίοδο λοιπόν θα έχουμε τη δυνατότητα πλέον με έναν υγιή Δήμο και διοικητικά και οικονομικά, με μεγαλύτερη άνεση να δώσουμε περισσότερη έμφαση στην αποτελεσματική αντιμετώπιση των μικρών και μεγάλων θεμάτων της καθημερινότητας. Σε θέματα κυρίως κοινωνικής πολιτικής, αλλά και σε αναπτυξιακά ζητήματα που αφορούν τον τουρισμό, τον πολιτισμό, τον αθλητισμό και την προστασία της ανάπτυξης του περιβάλλοντος. Θα μου επιτρέψετε τώρα, κλείνοντας, έχουμε μια-δυο σελίδες ακόμα, το λέω, πολλοί πολίτες θέτουν το ερώτημα και οφείλω να το απαντήσω και δημόσια να μου δώσετε αυτή τη δυνατότητα σε αυτόν τον απολογισμό. Γιατί θα είμαι υποψήφιος δήμαρχος σε επόμενες εκλογές, γιατί η Δημοτική Πρωτοβουλία συμμετέχει σε επόμενες εκλογές. Η Δημοτική Πρωτοβουλία, συνδυασμός ανεξάρτητος και αυτοδιοικητικός, που αναδείχθηκε από την κοινωνία και σε εποχή ακόμα που τα κόμματα έπαιζαν ηγεμονικό ρόλο στην τοπική αυτοδιοίκηση, κλείνει 12 χρόνια παρουσίας και δράσης στην τοπική μας κοινωνία. Αναδείχθηκε η Δημοτική Αρχή την τετραετία 2007-10, παραλαμβάνοντας ένα Δήμο κάτω από τις γνωστές συνθήκες,
με καταρακωμένο το κύρος του και άδεια ταμεία. Στα συρτάρια του δεν υπήρχε ούτε μία μελέτη για κάποιο έργο. Στην τελευταία λοιπόν σύντομη θητεία μας, το 2011-2013, επομιστήκαμε τα δυσπάστα καταβάλει της κρίσης του Σαρώνη και της επιδικητικής μεταρρύθμισης του Καλλικράτη, χωρίς κεντρικό σχεδιασμό του Καλλικράτη και τις απαραίτητες προποθέσεις εφαρμογής του Καλλικράτη. Η πολιτεία μας φόρτωσε μόνο αρμοδιότητες και ευθύνες χωρίς πόρους. Μας φόρτωσε όμως και το ρόλο να κρατήσουμε την κοινωνία όρθια. Παρά τις αντίξωες συνθήκες, καταφέραμε να σταθούμε όρθια. Καταφέραμε να έχει ο Δήμος μας δημοπρατημένα έργα αποδομής και ανάπτυξης για την επόμενη περίοδο ύψους 55 εκατομμυρίων ευρώ. Τα έργα αυτά είναι καρπός του σχεδιασμού και των προσπαθειών μας. Η Δημοτική Πρωτοβουλία και εγώ ως Δήμαρχος έχουμε το δικαίωμα και λόγους σοβαρούς να τεθούμε πάλι στην κρίση των πολιτών και να αναζητήσουμε την ανανέωση της εμπιστοσύνης του. Η προσωπική μου αγωνία μετά από μια πολύχρονη διαδρομή στα κοινά του τόπου μας είναι να περάσουμε στη νέα εποχή, τη σημαντική περίοδο 14-20 και με όσα έχουμε θέσει ως βάση εκκίνησης να υλοποιήσουμε το πολύ σημαντικό έργο που ξεκινάει. Να συνεχίσουμε στην ίδια κατεύθυνση προγραμματισμού και ένταξης μελετών που εκπονήσαμε στα νέα προγράμματα που ξεκινούν. Και για αυτόν τον λόγο είμαστε πανέτοιμοι να αγκαλιάσουμε περισσότερο ακόμα την κοινωνία μας που τόσο σκληρά δοκιμάζεται. Είμαστε πεπισμένοι ότι η ανεργία αντιμετωπίζεται την ανάπτυξη και αυτά δείγματα αντιμετώπισης της είναι τα μεγάλα έργα που ξεκινούν. Ασκήσαμε τα καθήκοντά μας με σύνεση, διαφάνεια, ύφος και ήθος δημοκρατικό. Δεν προκαλέσαμε την κοινωνία. Στηρίξαμε με πάθος τον πολιτισμό και την παιδεία, τα οποία θεωρούμε θεμέλια της δημοκρατίας. Παρά τη μακρά θητεία μου στα κοινά, είμαι ηλικιακά και αισθάνομαι νέος, αλλά προπάντων διακατέχομαι από μεράκι συμμετοχής και προσφοράς. Οι εμπειρίες και οι γνώσεις που αποκτήθηκαν είναι πολύ χρήσιμες για την ευθύνη της τοπικής μας υπόθεσης. Η δύσκολη τριετία που διανύσαμε θα είναι γέφυρα για να περάσουμε στην επόμενη περίοδο ανάταξης και υλοποίηση των μεγάλων στόχων που καταφέραμε να θέσουμε ως γερή βάση δημιουργικής και γόνιμης περίοδου. Επίσης, οφείλω να πω και δώστε προσοχή ότι η αγωνία μου επίσης είναι να βοηθήσω από την πλευρά μου να αναδειχθεί η νέα γενιά των αυτοδιοικητικών στελεχών που θα πρέπει σιγά σιγά να πάρει τις τύχες της πόλης μας στα χέρια της. Το μήνυμά μας είναι ξεκάθαρο. Στα 4 χρόνια που πέρασαν μαζί πετύχαμε πολλά. Μπορούμε και θα πετύχουμε ακόμα περισσότερα. Ξεκινάμε λοιπόν τον ωραίο αγώνα μας για τη νέα περίοδο του αλμυρού που ανατέλει. Σας καλώ όλους να συστρατευτούμε για αυτό το όραμα, για τον τόπο μας και για όλους τους ανθρώπους του. Σας ευχαριστώ κλείνοντας από τα βάθη της καρδιάς μου και την παρουσία σας και την καταφέρετε να με ακούσετε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.